Το πάτε σβάρνα, ρε. Μέσα πάνω μου, ρε. Γιατί πήγα πριν. Θα σκουπίσουμε. Δεν σκουπίζω, μαλάκα, αφού έχεις πάει το ξύλο. Εδώ το είδες που τρύψε πέσει το ξύλο κάτω εδώ. Με τη συμφωνία. Να πάω από κάτω, περιμένετε. Δώστε μία με φόρα! Με φόρα, με φόρα! Δεν είπα τίποτα.